Φένια Μπότσογλου, καθηγήτρια στο Παιδαγωγικό Τμήμα Ειδικής Αγωγής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, με γνωστικό αντικείμενο τις σύγχρονες παιδαγωγικές προσεγγίσεις στη διδασκαλία και στη μάθηση, και σε αυτό το σύντομο βίντεο θα κάνουμε μια εισαγωγή σε δύο πολύ έντονες και ενδιαφέρουσες τάσεις στην παιδαγωγική. Η πρώτη είναι η παιχνιδοποίηση της μάθησης, το gamification, και το δεύτερο είναι αυτό που το βιώνουμε και μέσω του προγράμματος, που είναι το microlearning, δηλαδή η μικρομάθηση. Αν σκεφτεί κανείς πόσο διαφέρουμε εμείς από τη νέα γενιά, πραγματικά είναι κάτι το οποίο είναι σοκαριστικό. Γιατί οι μαθητές που έχουμε μπροστά μας είναι πολύ διαφορετικοί από τους μαθητές που υπήρχαν παλαιότερα στα σχολεία. Σύμφωνα με τον Μπένσκι, κάθε άτομο μέχρι την ηλικία των 21 ετών έχει αφιερώσει στα ηλεκτρονικά παιχνίδια περισσότερο από 10.000 ώρες. Έτσι. Επίσης, η γενιά της Generation Z, που είναι η σημερινή γενιά των εκπαιδευομένων, μπορεί να κρατήσει την προσοχή της συγκεντρωμένη για πιο μικροχρονικό διάστημα, και στη γενιά Z ανήκουν τα παιδιά τα οποία γεννήθηκαν από το 2000 και μετά και που δεν γνώρισαν ποτέ έτσι τι είναι ζωή χωρίς διαδίκτυο και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Πρόκειται λοιπόν για μια γενιά η οποία είναι μονίμως συνδεδεμένη σε ένα smartphone, στο διαδίκτυο, στα social media, ασχολείται με τις δημοσιεύσεις και γενικά είναι μονίμως συνδεδεμένη. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, σύμφωνα με έρευνες, τα παιδιά αυτά να έχουν ιδιαίτερες ηλεκτρονικές και ψηφιακές ικανότητες, και τη γενιά αυτή να τη χαρακτηρίζει η δημιουργικότητα, η έκφραση μέσω της δημιουργίας και της διαμοίρασης περιεχομένου στο διαδίκτυο, η συνεργασία, η ανάγκη για αμεσότητα και για μόνιμη συνδεσιμότητα. Θέλουν να είναι μονίμως συνδεδεμένοι. Παράλληλα, είναι άτομα τα οποία έχουν μάθει να κάνουν ταυτόχρονα πολλά πράγματα, αυτό το οποίο ονομάζεται στην αγγλική βιβλιογραφία multitasking. Επεξεργάζονται πολλές πληροφορίες μαζί, με τεράστια ταχύτητα και μάλιστα με ταχύτητα μεγαλύτερη από κάθε γενιά. Και έχουν την δυνατότητα να έχουν την ικανότητα να οικοδομούν την έγκυρη γνώση μέσα από αντλώντας από διάφορες πηγές τις πληροφορίες τους. Στο πλαίσιο αυτό, οι νέες παιδαγωγικές προσεγγίσεις που έχουν ξεπηδήσει είναι πρώτα το edutainment, εκπαιδευτική ψυχαγωγία θα το μετέφραζε κανείς, είναι τη μάθηση βασισμένη στο παιχνίδι και η παιχνιδοποίηση της μάθησης που είναι οι σημαντικότερες, μαζί με το bite-size learning που στηρίζεται η μικρομάθηση στο microlearning. Ας το δούμε λοιπόν ένα-ένα. Η έννοια που έρχεται από τη σύνδεση των λέξεων education και entertainment, και έτσι προκύπτει το entertainment και education, με την πρώτη να αναφέρεται στη μάθηση και τη μόρφωση και τη δεύτερη να αναφέρεται στη διασκέδαση και την ψυχαγωγία. Το δεύτερο συνθετικό της λέξης υποδηλώνει την τάση για ψυχαγωγία, πράγμα που σημαίνει ότι ενσωματώνεται μέσα στη μάθηση έτσι η ψυχαγωγία. Η παιχνιδοποίηση είναι δηλαδή η χρήση παιχνιδιώδων χαρακτηριστικών και τεχνικών σε μη παιχνιώδη περιβάλλοντα. Τι κάνει? Στοχεύει στην ενίσχυση των αποτελεσμάτων της μάθησης και των κινήτων των μαθητών, καθώς και στη βελτίωση των δεξιοτήτων τους. Η παιχνιδοποίηση έρχεται μετά από την εκπαιδευτική ψυχαγωγία και τη μάθηση, βασιζόμενη στο παιχνίδι, καθώς αποτελεί την εξέλιξη εκπαιδευτικής ψυχαγωγίας της μάθησης μέσω του παιχνιδιού και αυτών των οποίων ονομάζουμε σοβαρών παιχνιδιών, δηλαδή των serious games. Οι έρευνες τι έχουν δείξει? Ότι όταν τα παιδιά η μάθηση στηρίζεται στο ψηφιακό παιχνίδι, βλέπουμε να ευνοείται η γνωστική, κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη, φυσικά ο ψηφιακός γραμματισμός, η ανάπτυξη δεξιοτήτων όπως οι συνεργατικές δεξιότητες και οι δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων, η καλλιέργεια της κριτικής σκέψης και η ενίσχυση της αυτοπεποίθησης και της αυτονομίας, και επίσης η μάθηση βασισμένη στο ψηφιακό παιχνίδι αξιολογείται για τη διαδικασία, αξιοποιείται για τα μαθηματικά, τη διδασκαλία, της γλώσσας, των θετικών επιστημών και γενικότερα μπορεί να είναι σε όλες τις επιστήμες. Οι τεχνικές παιχνιδοποίησης είναι προκλήσεις και δοκιμασίες. Η μετατροπή των μαθησιακών στόχων σε δοκιμασίες. Μπορούμε να προσφέρουμε κίνητρα και να επιτύχουμε την εμπλοκή των μαθητών σε μια διαδικασία η οποία με άλλο τρόπο θα μπορούσε να είναι βαρετή. Δοκιμασίες που θα μπορούσαν να διαδέχονται η μία την άλλη με αυξανόμενο βαθμό δυσκολίας μέχρι ο μαθητής να φτάσει στο επιδιωκόμενο αποτέλεσμα.